Διαλέξεων του ξενοδοχείου Ηλέκτρα στην Ορεστιάδα. Το θέμα του βιβλίου είναι η κρίση στη Μέση Ανατολή και επιπτώσεις στην Ελλάδα. Για το νέο βιβλίο του Σταμάτη Γεωργούλη, που η παρουσίασή του έγινε στο ξενοδοχείο Ηλέκτρα χθες το απόγευμα, η κρίση στη Μέση Ανατολή και επιπτώσεις στην Ελλάδα, χαιρέτησαν από το Δημοβούλιο Ορεστιάδας ο Στέφανος Πολύμενος, από τον Φιλολογικό Όμιλο Ορεστιάδας ο Γιάννης Κούζας, από τον Εκδοτικό Οίκο Ελωδία ο Χρήστος Γεωργούλης και άλλοι. Ως εκπρόσωπος του Δημοβουλίου Ορεστιάδος, αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά και τιμή που παρευρίσκεστε στη σημερινή εκδήλωση στη νεότερη αλλά ιστορική μας πόλη, την Ορεστιάδα. Μήτρα πολιτισμού, παραδόσεων, ιστορίας και προσφυγικών παρακαταδικών. Στην παρουσίαση του βιβλίου του συμπατριώτη μας, καθηγητή Διεθνούς Δικαίου και πρέσβη του Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός, με τίτλο «Κρίση στη Μέση Ανατολή και επιπτώσεις στην Ελλάδα» από τις εκδόσεις Ελωδία του νεαρού Χρήστου Γεωργούλη. Πρόκειται για ένα εγχείρημα που τιμά την πόλη μας, σύμβολο θυσίας του θρακικού ελληνισμού με σταυροδρόμι την Ορεστιάδα, στην αιχμή των στρατηγικών ορίων της χώρας, η οποία χώρα μας διαδραματίζει σήμερα έναν ενισχυμένο ρόλο στρατηγικής παρουσίας στην ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής. Το βιβλίο αυτό, επίκαιρο όσο ποτέ άλλοτε, αναδεικνύει το στρατηγικό ρόλο της Ελλάδας από ορκιωτά των χρόνων, με επίκεντρο το Μέγα Έλληνα Αλέξανδρο, ο οποίος κατέκτησε τη Μέση Ανατολή, υποτάσσοντάς την κυριολεκτικά στο ελληνικό πνεύμα, συμφιλιώνοντας Πέρσες και Έλληνες και κηρύσσοντας ότι μόνο το πνεύμα της ομόνοιας και αδελφότητας θα μπορούσε να αποφέρει καρπούς σταθερότητας και ασφάλειας στην περιοχή. Ειλικρινά φρονώ ότι αν οι σύμβουλοι στρατηγικής του σημερινού Αμερικανού Προέδρου διδάσκονταν από το πνεύμα του μεγάλου Έλληνα στρατηλάτη, η Μέση Ανατολή και ο κόσμος σε παγκόσμιο επίπεδο θα είχαν πολλά να αποκομίσουν, μετατρέποντας τον ενιαίο αυτό γεωπολιτικό χώρο σε όαση παγκόσμιας ειρήνης και ευημερίας. Τώρα, πώς συνδέεται ο Φιλολογικός Όμιλος της Ορεστιάδας με τον κύριο Γεωργούλη? Όταν πληροφορήθηκε ο κύριος Γεωργούλης ότι φτιάξαμε εμείς τέλος πάντων τον Φιλολογικό Όμιλο της Ορεστιάδας, προθυμοποιήθηκε αμέσως να μας βοηθήσει. Γιατί όπως έχει αναφέρει και σε πάρα πολλές συνεντεύξεις του, ο Γεωργούλης είναι ήδη μέλος του Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός, έχει τον τίτλο, και αν θέλετε μου επιτρέπει να πω κάποια πράγματα γι' αυτό, έχει τον τίτλο του πρέσβη καλής θελήσεως του Φιλολογικού Ομίλου Παρνασσού ή Παρνασσός, και αυτό δείχνει ότι ο σύλλογος, η διοίκηση τέλος πάντων του Παρνασσού, τον εκτιμά ως μια προσωπικότητα ισχυρή, μια προσωπικότητα η οποία μπορεί το έργο του Παρνασσού να το μεταβιβάσει προς τα έξω σε οργανισμούς αλλά και σε απλούς ανθρώπους. Αγαπητέ φίλε, παιδικέ μου φίλε Σταμάτη Γεωργούλη, εμείς ως Διοικητικό Συμβούλιο του Ιστορικού και Λογραφικού Μουσείου Νέας Ορεστιάδος βρισκόμαστε στη νεότερη πόλη της Ορεστιάδος, στην πρώτη πόλη από Ανατολάς, στην πόλη η οποία αυτή τη στιγμή είναι το καμάρι της Ελλάδος, και αυτό το εισπράττουμε καθημερινά από τους επισκέπτες οι οποίοι έρχονται σε αυτήν εδώ την πόλη. Εδώ ευτυχήσαμε να περάσουμε τα παιδικά μας χρόνια στο γυμνάσιο, στο εξετάξιο γυμνάσιο της Νέας Ορεστιάδος, και ο καθένας άνοιξε τα φτερά του και πέταξε σε τόπους μακρινούς. Αλλά αυτό το οποίο έχω να πω για τον φίλο μου τον Σταμάτη είναι ότι δεν ξεχνά ποτέ τη γενέτειρα πόλη του, τη θυμάται πάντοτε με νοσταλγία, και όταν του δίνεται η ευκαιρία πάντοτε έρχεται κοντά μας. Με μεγάλη χαρά και συγκίνηση σας καλωσορίζω απόψε στην παρουσίαση του βιβλίου μας «Η κρίση στη Μέση Ανατολή
επιπτώσεις στην Ελλάδα, στην ακριτική ιστορική πόλη της καρδιάς μας, την Ορεστιάδα των Μοργώνων μας. Ως επικεφαλής του εκδοτικού μουσικού μας οίκου και ορεστιαδίτη στην καταγωγή, αισθάνομαι πραγματικά ευλογημένος, όχι μόνο γιατί είμαι εγγονός ιερέος, αλλά και γιατί η ρίζα μας κρατάει από αυτήν την πόλη που φυλάει θερμοπύλες και εκπέμπει πνευματικό φως. Καλωσορίζουμε στη Νέα Ορεστιάδα την ιδιαίτερη πατρίδα με καταγωγή από το Χανδρά, το διδάκτορα Διεθνούς Δικαίου Σταμάτη Γεωργούλη, που έχει να επιδείξει σημαντικό επιστημονικό συγγραφικό έργο. Με το βιβλίο του «Κρίση στη Μέση Ανατολή» και οι επιπτώσεις στην Ελλάδα, ο Σταμάτης ο Γεωργούλης επιχειρεί να δώσει απαντήσεις για ένα τεράστιο πρόβλημα της παγκόσμιας επικαιρότητας. Δεν είναι εύκολο το εγχείρημά του. Μεγάλος ο βαθμός δυσκολίας και η πολυπλοκότητα του προβλήματος. Το γνωρίζουμε όλοι μας αυτό. Είναι δίπλα μας αυτός ο πόλεμος. Είναι δίπλα μας όλα αυτά που εξελίσσονται στη Μέση Ανατολή. Ο συγγραφέας γράφει, οι οικονομικοί παράγοντες στη Μέση Ανατολή είναι καθοριστικοί για την περιφερειακή και παγκόσμια ισορροπία. Πράγμα που το βιώνουμε το τελευταίο διάστημα όλοι μας. Όλες τις εξελίξεις που τρέχουν καθημερινά, όχι μόνο οικονομικά, αλλά και στην καθημερινότητά μας. Όταν πριν μέρες χτύπησε το τηλέφωνο μου για να με καλέσουν στην απόψινή εκδήλωση, ομολογώ ότι στην αρχή είχα κάποιους ενδιασμούς γιατί δεν ξέρω αν θα μπορούσα να ανταποκριθώ στο να μιλήσω για ένα βιβλίο το οποίο καλύπτει ένα θέμα που δυστυχώς παραμένει επίκαιρο. Όταν λοιπόν έδωσα την υπόσχεσή μου ότι θα είμαι σήμερα εδώ πέρα, με τον κύριο Γεωργούλη με ρώτησε ποια ιδιότητά σου, Χρήστο, θέλεις να πούμε. Λέω αυτή του εκπαιδευτικού της πρωτοβάθμιας, απλά του δασκάλου. Το διεθνές δίκαιο. Γιατί άλλωστε η ισχύς χωρίς όραμα, όπως αυτό που είχε ο Μέγας Αλέξανδρος, και διεθνές δίκαιο, είναι κενή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ λοιπόν που είστε εδώ και για το έργο που παρουσιάζουμε. Ο συγγραφέας μιλά για το βιβλίο του. Ο τίτλος του βιβλίου είναι «Η κρίση στη Μέση Ανατολή και οι επιπτώσεις στην Ελλάδα». Ξεκινάει πάρα πολύ παλιά, φτάνω στο σημείο να κάνω μια συγκριτική μελέτη της στρατηγικής που εφάρμοσε ο Μέγας Αλέξανδρος όταν 25 αιώνες πριν έφτασε στο χώρο αυτό, επικεφαλής βέβαια της Πανελλήνιας ιδέας, για να εκδικηθεί την καταστροφή που προκάλεσαν οι Πέρσες στην αρχαία Ελλάδα και πετυχαίνει να υποδουλώσει αυτό το χώρο σε ένα εξαιρετικά μικρό χρονικό διάστημα με εξαιρετικά μικρές δυνάμεις και βέβαια να αγαπηθεί τόσο πολύ από τους ντόπιους πληθυσμούς όσο κανείς άλλος και στο τέλος να τον ενσωματώσουν και να τον θεωρούν δικό τους άνθρωπο. Στη συνέχεια προχωρούμε σε αυτό που ονομάζουμε σήμερα Μέση Ανατολή, οριοθετούμε το γεωγραφικό χώρο. Η Μέση Ανατολή περιλαμβάνει την Εγγύης Ανατολή καθώς και όλο το χώρο που εκτείνεται μέχρι και στα τέλη της Περσίας, τον Περσικό κόλπο, τις αραβικές χώρες και μέσα βέβαια δεν είναι μόνο αραβικές χώρες, είναι και η Τουρκία που δεν είναι αραβική χώρα, είναι το Ισραήλ που είναι εβραϊκή χώρα. Είναι ένα συνοθήλευμα λαών, θρησκειών, αντιθέσεων, μεγάλων αντιθέσεων και τέλος επιπτώσεις στην Ελλάδα. Η Ελλάδα τι αντιπροσωπεύει στο χώρο αυτό? Αντιπροσωπεύει μία δύναμη ασφάλειας, θα τη λέγαμε, που κατάφερε μέσα σε πολύ μικροχρονικό διάστημα να καλύψει με την αεράμενά της και με τους πυράβλους Patriot έναν τεράστιο τόξο στην Ανατολική Μεσόγειο που καλύπτει τη Βουλγαρία, όλη την ελληνική επικράτεια, τον ελληνικό εναέριο χώρο, τα ελληνικά νησιά, καθώς και την Κύπρο βεβαίως, και οι Patriot οι οποίοι βρίσκονται και σε αραβικά εδάφη να προστατεύουν αποτελεσματικά τους βομβαρδισμούς από το Ιράν. Έτσι η Ελλάδα αναδεικνύεται σε ένα παράγοντα σταθεροποιητικό, ενισχύει την αμυντική της θέση, ενισχύει τα αμυντικά της δεδομένα, τις αμυντικές δυνατότητες και πιστεύουμε ότι η θέση της Ελλάδας πραγματικά στον χώρο αυτό είναι μια θέση σταθερότητας, ασφαλείας.